Αυτό. Παίρνουμε τα σταφύλια, τα βράζουμε. Βράζουμε τα σταφύλια, βγάζει τον ατμό και πηγαίνει μέσα στο... Περνάει από το σουλήν αυτό. Ναι, αυτό λέγεται τόξο. Το καζάνι είναι εκείνο. Το τόξο βγάζει ατμό και πηγαίνει μέσα στη δεξαμενή που έχει νερό. Εκεί ιδροποιείται ο ατμός και μας βγαίνει το χάμπο το πρώτο. Μετά αυτό το ξαναβράζουμε. Βγαίνει πάλι η ίδια η διαδικασία, βράζεται με πιο προσεκτική φωτιά γιατί είναι πιο επικίνδυνο και έρχεται το τσίπουρο. Βάζουμε γλυκάνισου, βάζουμε ό,τι θέλει κάθε ένα στα μπαχαρικά του. Αυτό μέσα πώς του λέει Δήμο. Ποιο? Αυτό που βάζεις μέσα. Σαν αυτό που πουλάει τύρνο μου. Αυτό γίνεται ξανά απόσταξη. Ξανά απόσταξη, δεύτερο αποσταγμένο. Οπότε, αν σου κύριε θες, μαθαίνεις με γλυκάνισου, βάζεις γλυκάνισου μέσα στο